Στο μάθημα αυτό, που θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε ως συνέχεια του προηγουμένου για τη δεύτερη βιομηχανική επανάσταση, θα ασχοληθούμε με την ακμή της ευρωπαϊκής αποικιοκρατίας από τα μέσα του 19ου αιώνα έως και τις αρχές του 20ου. Είναι η χρυσή εποχή της ευρωπαϊκής αποικιοκρατίας, η περίοδος από το τέλος του Γαλλογερμανικού πολέμου περίπου μέχρι και την έναρξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Ας ξεκινήσουμε από έναν ορισμό, έναν τυπικό ορισμό, μπορούμε να τον βρούμε στα λεξικά. Τι είναι η αποικιοκρατία? Είναι μια θεωρητική στάση και πρακτική που εκφράζει την οικονομική, πολιτική και πολιτιστική κυριαρχία ισχυρότερων χωρών πάνω σε ασθενέστερες. Φυσικά η αποικιοκρατία δεν είναι ένα φαινόμενο του 19ου αιώνα, άλλωστε και ο τίτλος του μαθήματός μας είναι «Νέα αποικιοκρατία», γεγονός που υπενήσεται ότι υπάρχει και παλιότερη αποικιοκρατία. Από πολύ παλιά και από την αρχαία ιστορία, αν θέλουμε να βρούμε κάποια παρόμοια μοτίβα, ας μην πάμε όμως στην αρχαία ιστορία, από τη μεσαιωνική ήδη ιστορία ξέρουμε τις μεγάλες ναυτικές πόλεις της Ιταλίας, τη Γένοβα και τη Βενετία, οι οποίες εξαπλώθηκαν στην Ανατολική Μεσόγειο μετά την κατάρρευση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας το 1204 και συγκρότησαν μια αποικιακή επικράτεια. Η Βενετία είναι μια χαρακτηριστική περίπτωση πόλης κράτους, μεγάλης ναυτικής δύναμης, η οποία διαμόρφωσε βέβαια μέσα στην κλίμακα του τότε γνωστού κόσμου, μέσα στην μεσογειακή κλίμακα, δημιούργησε μια εκτεταμένη αποικιακή αυτοκρατορία. Ουσιαστικά όμως, σε παγκόσμια κλίμακα, μιλάμε για αποικιακές ευρωπαϊκές αυτοκρατορίες από την περίοδο των ανακαλύψεων και μετά, δηλαδή από τα τέλη του 15ου αιώνα, όταν τα υπερπόντια ταξίδια οδηγούν τους Ευρωπαίους στην ανακάλυψη κυρίως της Αμερικανικής Υπήρου, αλλά και άλλων περιοχών του πλανήτη που δεν ήταν καθόλου γνωστές ή ήταν πολύ λίγο γνωστές ως τότε. Φυσικά, οι πρώτες αποικιακές δυνάμεις της νεότερης εποχής και σε παγκόσμια κλίμακα είναι η Ισπανία και η Πορτογαλία. Όχι πολύ αργότερα, μέσα στον 16ο αιώνα και τον 17ο αιώνα, θα προσθεθούν η Αγγλία, η Γαλλία και η Ολλανδία. Οι 5 αυτές χώρες είναι γνωστές ως παλαιές ευρωπαϊκές αποικιακές δυνάμεις. Ο χώρος εξάπλωσής τους ήταν κυρίως η Αμερική και η Ασία και τα χαρακτηριστικά των αποικιακών αυτοκρατοριών που συγκρότησαν ήταν η δημιουργία κοινοτήτων επίκων και η λειτουργία αυτών των κοινοτήτων ως πυρήνων της οικονομικής, κοινωνικής, πολιτικής και πολιτιστικής ζωής των αποικιών. Στον χάρτη αυτό είμαστε στις αρχές του 19ου αιώνα, 1800, βλέπουμε τις αποικιακές δυνάμεις περίπου αυτή την εποχή. Δεν είμαστε ακόμα στην εποχή της έξαρσης, γι' αυτό και σας δείχνω το χάρτη. Όπως είπαμε, η έξαρση της νέας αποικιοκρατίας έρχεται μετά το 1850, κυρίως δε μετά το 1870. Ας δούμε τώρα λεπτομερέστερα τη νέα αυτή αποικιοκρατία, ξεκινώντας από τις χώρες που είναι καινούριες σε αυτό το παιχνίδι, σε αυτή τη διαδικασία διεκδίκησης, ενσωμάτωσης αποικιακών εδαφών και δημιουργίας αποικιακών αυτοκρατοριών. Πρόκειται για χώρες ευρωπαϊκές, αλλά και όχι μόνο ευρωπαϊκές. Από τις ευρωπαϊκές ξεχωρίζουν το Βέλγιο, η Γερμανία, η Ιταλία και η Ρωσία. Αν προσέξουμε καλύτερα θα διαπιστώσουμε ότι το Βέλγιο, η Γερμανία και η Ιταλία είναι χώρες οι οποίες συγκροτήθηκαν ακριβώς τότε. Πρόκειται για εθνικά κράτη που διαμορφώθηκαν στα μέσα του 19ου αιώνα. Το Βέλγιο αποσπάστηκε από την Ολλανδία το 1830. Είχαμε μιλήσει για το Βέλγιο αναφερόμενοι στην Ελληνική Επανάσταση. Είπαμε ότι το Βέλγιο κέρδισε την ανεξαρτησία του την ίδια χρονιά που ιδρύθηκε και το Βασίλειο της Ελλάδας. Η Γερμανία θα πετύχει την ενοποίησή της και θα διαμορφώσει την δεύτερη λεγόμενη αυτοκρατορία, το Δεύτερο Ράιχ, το
1870-71 μετά τη νίκη της επί της Γαλλίας, η Ιταλία ενοποιείται στη δεκαετία του 1860, η Ρωσία βέβαια είναι μια παλιά ευρωπαϊκή δύναμη, μια παλιά αυτοκρατορία, η οποία όμως εκείνη την εποχή επιχειρεί μια σημαντική επέκταση, όπως θα δούμε και στους χάρτες παρακάτω, προς την κεντρική και άπο Ασία. Τώρα, εκτός Ευρώπης, χώρες που ξεχωρίζουν για τον απικιακό τους δυναμισμό, τη ροπή τους για επέκταση, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ιαπωνία, ένας πολύ δυναμικός παίκτης στην άπο Ανατολή. Ο χώρος εξάπλωσης των νέων απικιακών δυνάμεων είναι η Ασία, η Αφρική και ο Ειρηνικός ωκεανός. Οι τρόποι άσκησης της απικιακρατικής πολιτικής, αξίζει να το προσέξουμε, αυτό είναι σημαντικό, είναι η άμεση κυριαρχία. Αυτή εφαρμόζεται σε περιοχές όπως είναι η Αφρική, η Αυστραλία, η Ινδία και άλλες περιοχές της Ασίας. Τι συμβαίνει δηλαδή στην περίπτωση αυτή? Στην περίπτωση αυτή οι Ευρωπαίοι ασκούν εξουσία και έχουν παρουσία στρατιωτική και πολιτική, διοικούν δηλαδή, διαχειρίζονται και εκμεταλλεύονται τα απικιακά αυτά εδάφη σαν να είναι εδάφη του εθνικού τους κράτους, σαν να είναι μια προέκταση των εθνικών τους εδαφών. Διαφορετική είναι η περίπτωση της οικονομικής διείσδυσης. Αυτή η εκδοχή εφαρμόζεται σε περιπτώσεις παλαιών αυτοκρατοριών, οι οποίες έχουν παρακμάσει, έχουν αποδυναμωθεί πολιτικά, οικονομικά και στρατιωτικά. Επομένως είναι ανοιχτές σε κάθε είδους επιρροές και οικονομική διείσδυση εκ μέρους των Ευρωπαίων. Χαρακτηριστικές περιπτώσεις είναι η αυτοκρατορική Κίνα στην Άπο Ανατολή και η Οθωμανική Αυτοκρατορία βέβαια, όπως είδαμε και με το ανατολικό ζήτημα σε προηγούμενα μαθήματα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία στην περιοχή της Μεσογείου, της Μέσης και Εγγύς Ανατολής, εν μέρει δε και των Βαλκανίων ακόμη. Στις περιπτώσεις αυτές λοιπόν, όμιλοι τραπεζικοί, επιχειρήσεις ευρωπαϊκές αναλαμβάνουν με τη στήριξη των αντίστοιχων κρατών να εκτελέσουν μεγάλα δημόσια έργα ή δανειοδοτούν, τροφοδοτούν το δημόσιο χρέος των χωρών αυτών, της Κίνας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και με αυτόν τον τρόπο βέβαια επιτυγχάνουν να ελέγχουν την οικονομία των περιοχών αυτών. Αναφέρω εδώ ως παράδειγμα τον λεγόμενο υπερηρανικό σιδηρόδρομο που συνέδεε την κεντρική Ευρώπη με την Κωνσταντινούπολη και ακολούθως με την Τεχεράνη, ένα σημαντικό, μεγάλης κλίμακας τεχνικό έργο, το οποίο ανέλαβαν να πραγματοποιήσουν, να υλοποιήσουν γερμανικές εταιρείες, ξεκινώντας με αυτόν τον τρόπο η Γερμανία την οικονομική της διείσδυση στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία θα προχωρήσει βέβαια τις επόμενες δεκαετίες, και θυμόμαστε όλοι ότι δεν καθόλου τυχαίο ότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν τόσο στενά εξαρτημένη από τη Γερμανία, ώστε στην έκρηξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου βρέθηκε αμέσως στο πλευρό της, στο πλευρό δηλαδή των κεντρικών δυνάμεων, όπως είναι γνωστό. Αυτός είναι ο δεύτερος τρόπος άσκησης απικιοκρατικής πολιτικής. Υπάρχει όμως και μία άλλη όψη της επικιοκρατίας, είναι η πολιτισμική. Η επίδραση των ευρωπαϊκών πολιτισμικών προτύπων στους άλλους λαούς. Οι Ευρωπαίοι διαπνέονται από μια εξαιρετική αυτοπεποίθηση, όπως είδαμε και όταν μιλήσαμε για τη βιομηχανική επανάσταση, μια δίψα, μια αγάπη για περιπέτεια, για εξωτισμό, έχουν ένα ζήλο για ανακαλύψεις, επομένως ξεκινώντας τώρα αυτή τη διάχυσή τους θα λέγαμε στον υπόλοιπο κόσμο, μέσω αυτής της διαδικασίας που περιγράφουμε, οι Ευρωπαίοι διακρίνονται και από μια πίστη, εμπιστοσύνη μεγάλη στις αξίες τους, στους θεσμούς τους, στα πολιτισμικά τους πρότυπα, τα οποία θεωρούν ότι έχουν υποχρέωση να μεταδώσουν σε άλλους καθυστερημένους
λαούς της Ιφιλίου. Ξεκινούν επομένως οι Ευρωπαίοι με μία αίσθηση ανωτερότητας, η οποία μάλιστα από τα τέλη του 19ου αιώνα και τις αρχές του 20ου θα πάρει και μία ψευδοεπιστημονική δικαιολόγηση. Θα υποστηριχθεί δηλαδή ότι η ανωτερότητα των Ευρωπαίων οφειλόταν στο γεγονός ότι η λευκή φυλή ήταν βιολογικά ανώτερη από τις άλλες. Πρόκειται φυσικά για μια θεωρία βιολογικού ρατσισμού, ο οποίος διέκρινε τους ανθρώπους σε ανώτερες και κατώτερες φυλές. Σημαντικό ρόλο στην αποικιοκρατική πολιτική, στην προώθηση της αποικιοκρατίας θα παίξουν καταρχάς και οι Ιεραπόστολοι και οι εξερευνητές. Μιλήσαμε άλλωστε για αυτόν τον εξερευνητικό ζήλο που διαπνέει τους Ευρωπαίους τον 19ο αιώνα. Οι Ιεραπόστολοι έχουν την υποστήριξη μιας μεγάλης μερίδας της κοινής γνώμης και αναπτύσσουν τη δράση τους με χαρακτήρα θρησκευτικό και ανθρωπιστικό. Θα πρέπει να το επισημάνουμε αυτό. Διατρέχουν υπήρους όπως είναι η Αφρική και η Ασία, κηρύσσοντας τους ηθαγενείς στο χριστιανισμό και ενδιαφερόμενοι ταυτόχρονα και για τις ανάγκες των τοπικών πληθυσμών. Υποστηρίζουν επίσης την κατάργηση του δουλεμπορίου. Σε κάθε περίπτωση όμως που οι Ιεραπόστολοι τυχαίνει να αντιμετωπίσουν μια επιθετικότητα εκ μέρους των ηθαγενών πληθυσμών, τότε βέβαια παρεμβαίνουν τα κράτη, παρεμβαίνουν στρατιωτικά και αρχίζει η διαδικασία ενσωμάτωσης αυτών των περιοχών σε αποικιακά εδάφη, μετατροπής τους μάλλον σε αποικιακά εδάφη. Σε αυτή τη διαφάνεια έχουμε μία ταξινόμηση των αιτίων της αποικιοκρατίας. Τα διακρίνουμε σε οικονομικά, πολιτικά και άλλα. Με το άλλα εννοώ κυρίως τα πολιτισμικά. Μάλλον πρόκειται για ένα είδος μεσιανισμού, εθνικισμού συνδυασμένο με μεσιανισμό που δείχνει την πρόθεση, όπως είπαμε, των Ευρωπαίων να διαδώσουν τις αξίες τους στον υπόλοιπο κόσμο. Ας ξεκινήσουμε από τα οικονομικά αίτια που είναι και πολύ σημαντικά, δεν είναι όμως τα μοναδικά. Προφανώς η αναζήτηση αγορών και πηγών πρώτων υλών, αυτό ισχύει από την πρώτη αποικιοκρατία ήδη, από την εποχή του 15ου και 16ου αιώνα. Η διαμόρφωση αποικιακών αυτοκρατοριών είναι μια εύκολη λύση για να διοχετεύσει κανείς τα αγαθά που παράγει η βιομηχανία στην Ευρώπη και να αντλήσει πρώτες ύλες. Ένας άλλος λόγος είναι η αναζήτηση επενδυτικών διεξόδων για το συσσωρευμένο ευρωπαϊκό κεφάλαιο και ένας τρίτος λόγος είναι η διοχέτευση του ευρωπαϊκού δημογραφικού πλεονάσματος στον υπόλοιπο κόσμο. Με αυτόν τον τρόπο εκτονώνονται και οι κοινωνικές εντάσεις βέβαια. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η οπτική, αυτή η πλευρά μάλλον. Θα δούμε παρακάτω, θα το εξηγήσουμε λεπτομερέστερα παρακάτω. Και τα μεγέθη δεν είναι καθόλου αμεληταία, δηλαδή ο όγκος, ο αριθμός των Ευρωπαίων που μεταναστεύει στον υπόλοιπο κόσμο είναι πάρα πολύ μεγάλος, θα το δούμε παρακάτω. Πηγαίνοντας στα πολιτικά αίτια, να επισημάνουμε τον εθνικισμό, ο οποίος είναι αλληλένδετος με τον ιμπεριαλισμό, επίδειξη δύναμης, αύξηση του εθνικού γοήτρου, αύξηση των ζωτικών δυνάμεων του έθνους, διέξοδο στην επιθυμία για δράση. Σε κάθε περίπτωση η διαμόρφωση αποικιακών αυτοκρατοριών ήταν ένα τεκμήριο της ζωτικότητας του έθνους και μια δικαιολόγηση της ιδέας που είχαν οι Ευρωπαίοι για τον εαυτό τους, που το κάθε ευρωπαϊκό έθνος είχε για τον εαυτό του. Θα το προσέξουμε αυτό παρακάτω σε ένα απόσπασμα που θα σας δείξω. Όπως είπα και στην αρχή, υπάρχει βεβαίως και η εμπιστοσύνη στην ανωτερότητα του δυτικού πολιτισμού, άρα υπάρχει και ένα μεσιανικό στοιχείο εδώ, ότι ο Ευρωπαίος άνθρωπος έχει χρέος, έχει υποχρέωση να εκπολιτήσει τους αμαθείς, ημιβάρβαρους, να εξαγάγει δηλαδή τις αξίες και τους θεσμούς του.
Ας δούμε μερικούς ανθρώπους της εποχής οι οποίοι πάρα πολύ εύστοχα, πολύ περιοκτικά και με μεγάλη σαφήνεια δηλώνουν, αποκαλύπτουν σε λόγους που εξεφώνησαν και στα γραπτά τους τη χρησιμότητα των απικιών. Εδώ έχουμε το Ζιλ Φερί, είναι υπουργός εξωτερικών της Γαλλίας και το απόσπασμα που έχουμε μπροστά μας είναι από ένα λόγο του στη Γαλλική Βουλή, στις 28 Ιουλίου του 1885. Όπως μπορούμε να δούμε, ο Φερί επισημαίνει 3 από τα κινήτρα, από τους λόγους που εκθέσαμε, αναπτύξαμε, κοιτάζοντας την προηγούμενη διαφάνεια. Έχει ενδιαφέρον μάλιστα ότι προτάσει το ζήτημα της απορρόφησης του πληθυσμιακού πλεονάσματος της Ευρώπης, πολύ σημαντικό αυτό, γιατί είπαμε ότι η δημογραφική έκρηξη που παρατηρείται αυτή την εποχή στην Ευρώπη, σε σχεδιασμό με τις συνθήκες εργασίας, μπορεί να δημιουργήσει εκρηκτικές καταστάσεις, δυνητικά εκρηκτικές, οπότε ένας τρόπος να απαλλαγούν οι κοινωνίες από αυτόν τον υπερπληθυσμό και μάλιστα από ένα επικίνδυνο, θα λέγαμε, προλεταριάτο, είναι να διοχετευθεί αυτή η μάζα στις απικίες. Ένας άλλος λόγος είναι αυτό που αναφέραμε πριν, το λέει εδώ ο Φερί. Υπάρχει ένας δεύτερος λόγος που προσηδιάζει στους λαούς, οι οποίοι διαθέτουν περίσσευμα από κεφάλαια ή από προϊόντα. Αυτός ο δεύτερος λόγος εναρμονίζεται περισσότερο με τη σημερινή πραγματικότητα. Μάλιστα, περί τίνος πρόκειται για το περίσσευμα κεφαλαίων, το περίσσευμα προϊόντων, τα μεν κεφάλαια πρέπει κάπου να επενδυθούν και τα προϊόντα κάπου να πωληθούν, κάπου να διατεθούν. Προς το τέλος βλέπουμε ότι θίγεται το ζήτημα της ανθρωπιστικής, όπως λέει εδώ ο μιλητής, και πολιτιστικής πλευράς της απικιοκρατίας, το χρέος δηλαδή του λευκού ανθρώπου απέναντι στους φυλετικά κατώτερους να τους εκπολιτήσουν. Ο γνωστός μας, κυρίως από την ιστορία του Μεσοπολέμου και μοιραίο άλλωστε πρόσωπο για τα γεγονότα της δεκαετίας του 1930 που οδήγησαν στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γνωστός μας λοιπόν Νέβιλ Τσάμπερλεν, Βρετανός πολιτικός, σε αυτή του εδώ το απόσπασμα εκφράζει την εμπιστοσύνη του με αρκετή πεποίθηση, την εμπιστοσύνη του για την αγγλοσαξονική φυλή, εκθέτει με έμφαση τις αρετές των Βρετανών και εκφράζει τη βεβαιότητα ότι θα αποτελέσει την κύρια δύναμη το αγγλοσαξονικό έθνος, η αγγλοσαξονική φυλή στην εξέλιξη της ιστορίας και του παγκόσμιου πολιτισμού. Αυτό συνάδει με τα πολιτικά αίτια της απικιοκρατίας και βεβαίως, όπως είπα και προηγουμένως, η απόκτηση απικιών, η ενσωμάτωση απικιακών εδαφών και η συγκρότηση απικιακών αυτοκρατοριών είναι μια επιβεβαίωση της εικόνας που έχουν τα ευρωπαϊκά έθνη για τον εαυτό τους και μια δικαιολόγηση της αυτοπεποίθησής τους. Η περίπτωση της Ελλάδος, ενός νέου εθνικού κράτους που όπως είδαμε δημιουργήθηκε ταυτόχρονα με το Βέλγιο το 1830, μας ενδιαφέρει όχι βέβαια από την άποψη της απικιακής εξάπλωσης, δεν τίθεται τέτοιο θέμα εδώ, υπάρχει όμως η μεγάλη ιδέα. Κάτι έχουμε πει ήδη για τη μεγάλη ιδέα, που είναι μια εθνική ιδεολογία που διαμορφώνεται ήδη από την επομένη της συγκρότησης του νέου ελληνικού βασιλείου. Υπάρχει λοιπόν εδώ, καλλιεργείται μέσα στο πλαίσιο αυτής της νέας, επίσημης, πολύ συνεκτικής και πολύ μεγάλης εμβέλειας ιδεολογία, το όραμα η Ελλάδα να φωτίσει ως φωτοβόλος φάρος και να απελευθερώσει την καθημάς Ανατολή. Δηλαδή βλέπουμε εδώ αυτό το πολιτισμικό, αυτή την πολιτισμική διάσταση η οποία υπάρχει στην ελληνική εθνική ιδεολογία, ότι η Ελλάδα τι είναι ένα προκεχωρημένο φυλάκιο της Ευρώπης, στην
Εγγύς Ανατολή, έχει τη φιλοδοξία να εξελιχθεί σε ένα είδος πρότυπου βασιλείου, το οποίο τι θα κάνει, ποια θα είναι η ιστορική του η αποστολή, πέρα βέβαια από την εξάπλωσή του την εδαφική, θα είναι να μεταδώσει, να διαδώσει, να μεταλαμπαδεύσει τις αξίες, τον πολιτισμό, τον ευρωπαϊκό πολιτισμό στους κατοίκους της Εγγύς Ανατολής. Προηγουμένως αναφερθήκαμε στη δημογραφία, πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξε η δημογραφική επανάσταση στην Ευρώπη για την επέκταση και διάδοση του πολιτισμού της Ευρώπης. Θα λέγαμε ότι είναι μια από τις προϋποθέσεις της αποικιοκρατίας. Η δημογραφική άνοδος, στο προηγούμενο μάθημα είχα δείξει κάποιους πίνακες που παρουσίαζαν την πολύ σημαντική αύξηση του ευρωπαϊκού πληθυσμού από τις αρχές του 19ου ως τις αρχές του 20ου αιώνα. Σε αυτό εδώ το πινακάκι μπορούμε να δούμε τη μετανάστευση από την Ευρώπη σε ένα διάστημα 60 ετών, από το 1861 μέχρι το 1920. Όπως βλέπουμε σε αυτό το πίνακα, η χώρα η οποία έχει ένα σημαντικό μερίδιο σε αυτή την κίνηση, τη μεταναστευτική κίνηση, είναι η Γερμανία, μεταξύ του 1881 και του 1890, 1.342.000 Γερμανοί μεταναστεύουν και μετά βέβαια ο αριθμός αυτός σταδιακά περιορίζεται. Έχουμε την Ιταλία επίσης, πολύ σημαντικό και αυτό, 992.000. Την πρωτιά βέβαια και εδώ την έχει το Ηνωμένο Βασίλειο, που άλλωστε διαθέτει και την πιο σημαντική απικιακή αυτοκρατορία παγκοσμίως. Βλέπουμε εδώ τα μεγέθη, πολύ σημαντικά μεγέθη, πολύ δηλαδή μεγαλύτερα από εκείνα των άλλων χωρών στην ίδια δεκαετία, 1881-1890. Συνοπτικά θα λέγαμε ότι μεταξύ του 1821 και του 1914, της αρχής του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, 51 εκατομμύρια Ευρωπαίοι μετανάστευσαν σε άλλες υπήρους. Εξ αυτών τα 33 εκατομμύρια μόνο στις Ηνωμένες Πολιτείες, οπότε μπορούμε τώρα να σκεφτούμε πόσο σημαντική ήταν η πρόοδος, μάλλον πώς εξηγείται η σημαντική πρόοδος των Ηνωμένων Πολιτειών στον τομέα των μεταφορών, στον τομέα της βιομηχανικής παραγωγής, της χημικής βιομηχανίας, κλάδοι για τους οποίους μιλήσαμε στο προηγούμενο μάθημα. Οπωσδήποτε σε αυτό συνέβαλε και ο μεγάλος αριθμός μεταναστών που υποδέχονται οι Ηνωμένες Πολιτείες στο διάστημα αυτό. Παρόλα αυτά, παρά το μεγάλο μέγεθος του ευρωπαϊκού πληθυσμού που διαρρέει στον υπόλοιπο κόσμο, θα πρέπει να πούμε ότι η Ευρώπη εξακολουθεί να διαθέτει πολύ σημαντικές δημογραφικές δυνάμεις. Δεν εξασθενίζει, δηλαδή δεν ελαττώνεται δραματικά ο ευρωπαϊκός πληθυσμός. Το δημογραφικό της δυναμικό εξακολουθεί να παραμένει ακμαίο. Αυτός ο πίνακας είναι ενδιαφέρον από την άποψη ότι επιτρέπει να γίνουν κάποιες συγκρίσεις. Όπως βλέπετε έχουμε 5 χώρες εδώ, την Αγγλία, τη Ρωσία, τη Γαλλία, τη Γερμανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες, και οι χρονιές είναι το 1881 και το 1909. Να γίνει μία σύγκριση της έκτασης και του πληθυσμού των εξαρτημένων περιοχών, δηλαδή των απικιακών εδαφών, με τη Μητρόπολη, με την εκάστοτε Μητρόπολη. Και εδώ βέβαια η Αγγλία υπερέχει. Δείτε ας πούμε πώς είναι η έκταση και πόσος είναι ο πληθυσμός της Μητροπολιτικής Αγγλίας το 1881 και το 1909 αντιστοίχως. Η έκταση φυσικά παραμένει σταθερή, ο πληθυσμός αυξάνεται και όπως είδαμε και στην προηγούμενο πίνακα ένα σημαντικό μέρος του διοχετεύεται στη μετανάστευση. Και πώς είναι η έκταση και ο πληθυσμός των απικιακών εδαφών της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Είναι υπερπολαπλάσιος των αντίστοιχων μεγεθών της Μητροπολιτικής Αγγλίας. Στο γράφημα αυτό μπορούμε να παρακολουθήσουμε τη δημογραφική αύξηση τον 19ο αιώνα σε όλες τις υπήρους. Βλέπουμε πόσο
διαφέρουν τα πράγματα από ανάμεσα στο 1800, χρονιά αφετηρίας, το 1850, μέσα 19ου αιώνα και το 1900. Η Ασία έχει μια πολύ σημαντική αύξηση, η Ευρώπη επίσης. Πού οφείλονται όλα αυτά? Αυτά δεν οφείλονται μόνο στη φυσική αύξηση των εντοπίων, των ηθαγενών, αλλά βέβαια σε περιοχές όπου εγκαθίστανται άπικοι, Ευρωπαίοι άπικοι, μέσα σε 100 χρόνια, από το 1810 μέχρι το 1910, δηλαδή Βόρεια και Νότια Αμερική, Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία και Σιβηρία, έχουμε μια δραματική αύξηση του πληθυσμού. Βλέπουμε εδώ στη σημείωση από 5,7 εκατομμύρια σε 200 εκατομμύρια, ακριβώς χάρη στους μετανάστες και στους απογόνους τους. Επιστρέφουμε σε εκείνο που αναφέραμε αρχικά στα αίτια για την πολιτισμική πλευρά, την μεσιανική πολιτισμική, ότι δηλαδή ο ανώτερος Ευρωπαίος, ο πολιτισμικά ανώτερος και φιλετικά ανώτερος Ευρωπαίος καλείται να εκπληρώσει μια σημαντική αποστολή απέναντι στους ημιβάρβαρους λαούς. Εδώ μπορούμε να δούμε, στο απόκομμα αυτό, μπορούμε να δούμε πώς εκφράζεται αυτή η συνείδηση υπεροχής και αποστολής των Ευρωπαίων απέναντι στους ηθαγενείς. Έχουμε συγκεκριμένα κάποιες ασκήσεις εξετάσεων σε σχολεία της γερμανικής αποικίας του Τόγκο. Η Γερμανία είναι μία από τις χώρες με ιδιαίτερο δυναμισμό μετά το 1870 που ενοποιείται και με μία ζωτικότητα μεγάλη στο να αποκτήσει αποικίες. Άλλωστε να πούμε, το έχουμε ήδη αναφέρει μάλλον, ότι αυτές οι καινούργιες χώρες ήρθαν καθυστερημένα στο παιχνίδι. Είχαν προηγηθεί άλλες, αλλά και αυτές επιθυμούσαν πολύ να πάρουν μερίδιο σε αυτήν την διανομή του κόσμου. Τέτοιου είδους προθέσεις τρέφουν και οι Γερμανοί φυσικά. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τις ασκήσεις εξετάσεων σε σχολεία, όπως είπαμε, της γερμανικής αποικίας του Τόγκο, γεωγραφία, θέμα έκθεσης και ιστορία, όπως βλέπουμε αυτά που καλούνται οι μαθητές να απαντήσουν αφορούν αποκλειστικά την Ευρώπη. Έτσι στη γεωγραφία, ας πούμε, ερωτώνται για τα μεγάλα κράτη της Ευρώπης φυσικά με τις πρωτεύουσές τους, τα ονόματα των σημαντικότερων ποταμών της Γερμανίας, την κατεύθυνσή τους και που εκβάλλουν, και τα ονόματα των σημαντικότερων οροσειρών της Γερμανίας. Σε αυτά, επαναλαμβάνω, καλούνται να απαντήσουν μαθητές οι οποίοι φοιτούν, ηθαγενείς μαθητές της περιοχής που φοιτούν σε γερμανικά σχολεία. Το θέμα έκθεσης βέβαια εξαίρει την ευρωπαϊκή συμβολή στον εκπολιτισμό των περιοχών αυτό. Τι καλά μας έφεραν οι Ευρωπαίοι, όσο για την ιστορία είναι η γερμανική ιστορία. Το θέμα της ιστορίας είναι η κυβέρνηση του αυτοκράτορα Γουλιέλμου του Πρώτου και οι πόλεμοι που διεξήγαγε. Ο Rudyard Kipling είναι πάρα πολύ γνωστός Βρετανός, δημοσιογράφος, μυθιστοριογράφος, ποιητής, είναι ο συγγραφέας του βιβλίου της Ζούγκλας, πολύ διαβασμένος. Ο Κίπλινγκ έχει προτείνει μια πιο ανθρωπιστική και αποτελεσματική προσέγγιση της αποικιοκρατίας, βέβαια πάντα με πατερναλιστική διάθεση απέναντι στους ηθαγενείς, για να στηρίξει την πεποίθησή του ότι η αποικιοκρατία έχει οπωσδήποτε διαπαιδαγωγητική αξία. Δεξιά βλέπουμε πώς περιγράφει ο Κίπλινγκ στον λεγόμενο ύμνο της αποικιοκρατίας το χρέος του λευκού ανθρώπου απέναντι στους μη λευκούς, τους υπόλοιπους δηλαδή πληθυσμούς της γης. Και βέβαια οι γελιογράφοι δεν θα μείνουν αδιάφοροι μπροστά στο φαινόμενο αυτό. Πολύ χαρακτηριστικές αυτές οι γελιογραφίες του Χάινε, οι οποίες δημοσιεύονται στο σατυρικό περιοδικό Συμπλικίσιμους. Στην πρώτη γελιογραφία απεικονίζεται, αποτυπώνεται το στρατοκρατικό πνεύμα της Γερμανίας, που κατά κάποιο τρόπο επιβάλλεται ακόμα και στα άγρια ζώα. Αυτή είναι βέβαια μία αντίληψη που αφορά το χαρακτήρα
ειδικά της γερμανικής αποικιοκρατίας, ενώ στη δεύτερη γελιογραφία κάτω έχουμε την περίπτωση της αγγλικής αποικιοκρατίας, η οποία ξεζουμίζει, απομυζά οικονομικά τους απίκους. Βλέπουμε τον άπικο στην πρέσα, την οποία πιέζουν οι αποικιοκράτες, και αξιοσημείωτη είναι εδώ η παρουσία του Ιεραποστόλου. Ας δούμε τώρα την εξάπλωση πιο αναλυτικά. Οι Βρετανοί στην Αφρική, κυρίως Ανατολική Αφρική, Αίγυπτο, Σουδάν επίσης. Ο Καναδάς και η Αυστραλία εκείνη την εποχή αποκτούν ένα καθεστώς αυτοδιοίκησης, αλλά παραμένουν τμήματα της Βρετανικής αποικιακής αυτοκρατορίας. Η Γαλλία εξαπλώνεται αντιστοίχως στη Βορειοδυτική Αφρική, η Γερμανία, το Βέλγιο και η Ολλανδία στην Κεντρική Αφρική, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ιαπωνία στην Ανατολική Ασία, τον Ειρηνικό ωκεανό, και η Ρωσία στον Κάφκασο, την Κεντρική Ασία και τη Σιβηρία. Θα δείξουμε τώρα τους χάρτες για να έχουμε μια καλύτερη εποπτεία των πραγμάτων. Εδώ λοιπόν σφαίρες επιρροής των μεγάλων δυνάμεων στην Ασία. Ξεκινάμε με την Ασία, δεξιά έχουμε την Αφρική. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δούμε την κίνηση των Ρώσων προς την περιοχή του Καυκάσου, την Κεντρική Ασία και την Άπο Ανατολή, εδώ βορειότερα. Των Γερμανών προς την Κίνα μέσω του υπερηρανικού σιδηροδρόμου, των Βρετανών προς την Ινδία, των Γάλλων προς την Ινδοκίνα, εδώ, των Ηνωμένων Πολιτειών προς το αρχιπέλαγος εδώ των Φιλιππίνων. Δεξιά βλέπουμε το διαμοιρασμό της Αφρικής σε αποικιακά εδάφη. Οι Βρετανικές αποικίες ξεκινάνε από την Αίγυπτο και καταλήγουν κάτω στο ακρωτήριο, στην αποικία του ακρωτηρίου. Είναι η Ανατολική Αφρική, κυρίως Βρετανικά εδάφη, ενώ η Δυτική Αφρική από πάνω από το Μαρόκο μέχρι περίπου το Βελγικό Κονγκό είναι η Γαλλική Δυτική και η σημερινή Αφρική. Υπάρχουν βέβαια και αποικίες των υπόλοιπων διεκδικητών χωρών που συγκροτήθηκαν σε κράτη πιο πρόσφατα τον 19ο αιώνα, όπως είναι η Γερμανία. Βλέπουμε εδώ Γερμανική Ανατολική Αφρική, εδώ η περιοχή του Καμερούν είναι γερμανικά αυτά. Τους Πορτογάλους επίσης, οι Πορτογάλοι είναι μια παλιά αποικιακή δύναμη, και τους Ιταλούς στη Λιβύη, όπως και στην περιοχή της Σομαλίας εδώ. Ο χάρτης αυτός δείχνει την περιοχή δραστηριοποίησης των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ιαπωνίας. Υπενθυμίζω ότι την Αλάσκα θα την αγοράσουν οι Αμερικανοί από τους Ρώσους. Ο χάρτης αυτός αφορά ειδικά τη Ρωσία, δείχνει την εξάπλωση του ρωσικού κράτους. Η Ρωσία θα παραμείνει μια υπηρωτική δύναμη, δεν κινείται προς υπερπόντιες περιοχές, άλλωστε είναι τεράστιος και ο χώρος τον οποίον επιχειρεί να ελέγξει στην Ασία, όπως βλέπουμε κατά την εποχή από τη βασιλεία του Αλεξάνδρου του Πρώτου, τον οποίον τον θυμόμαστε από την Ελληνική Επανάσταση, του διαδόχου του Νικολάου του Πρώτου, του Αλεξάνδρου του Δευτέρου, έως και την εποχή του Αλεξάνδρου του Τρίτου. Οι Ρώσοι επεκτείνονται στον Κάφκασο, στην Κεντρική Ασία, εδώ αυτές οι περιοχές ενσωματώνονται στη Ρωσική Αυτοκρατορία τότε, και στην Άπο Ανατολή. Η μεγαλύτερη βέβαια αποικιακή αυτοκρατορία παραμένει η Βρετανική. Εδώ αυτός ο χάρτης δείχνει πόσα μέρη του κόσμου είναι υπό την επιρροή, υπό τον έλεγχο των Βρετανών, και μάλιστα είναι και λίγο παλιότερος με την έννοια ότι έχει συμπεριλάβει εδώ ο χαρτογράφος και τις 13 αποικίες της Βόρειας Αμερικής, οι οποίες όμως, όπως ξέρουμε, ανεξαρτητοποιήθηκαν μετά την Αμερικανική Επανάσταση, μετά το 1776. Σε κάθε περίπτωση, ακόμη και αν παραβλέψουμε τις 13 αυτές αποικίες, που την εποχή που συζητάμε είναι βέβαια ανεξάρτητα κράτη, ανεξάρτητο κράτος, οι Ηνωμένες Πολιτείες, βλέπουμε ότι η Βρετανική αποικιακή αυτοκρατορία εκτείνεται σε πάρα πολύ μεγάλη έκταση εδαφών παγκοσμίως. Και εδώ ένας χάρτης που παρουσιάζει συνολικά τις ευρωπαϊκές αποικιακές αυτοκρατορίες το 1900, στην αυγή δηλαδή του 20ου αιώνα. Να υπενθυμίσουμε άλλωστε ότι ο αποικιακός ανταγωνισμός είναι από τα κυριότερα, αν όχι το κυριότερο αίτιο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου.
Θα τελειώσουμε την αναφορά μας αυτή στην ευρωπαϊκή νέα αποικιοκρατία, αποτιμώντας μάλλον κάποιες όψεις της ευρωπαϊκής αποικιακής διείσδυσης στον υπόλοιπο κόσμο. Θα μπορούσαμε να δώσουμε και τον τίτλο «Αποτελέσματα της αποικιακής εξάπλωσης». Καταρχάς να επισημάνουμε ότι οι Ευρωπαίοι διαμορφώνουν στα αποικιακά εδάφη θεσμούς και εθνικές ενότητες στη θέση κατακερματισμένων γλωσσικά και θρησκευτικά ανθρωπίνων συνόλων. Η συνέπεια αυτής της πρακτικής είναι όταν θα έρθει η ανεξαρτητοποίηση των αποικιών, κάτι το οποίο θα συμβεί τον 20ο αιώνα μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αυτές οι αποικίες θα αποτελέσουν κράτη χωρίς συνοχή, με αποτέλεσμα να βυθιστούν σε εμφυλίους πολέμους, κάτι που το βλέπουμε ακόμα ως σήμερα. Οι Ευρωπαίοι δηλαδή δημιούργησαν τεχνητές καταστάσεις στις περιοχές που εγκαταστάθηκαν, δεν άφησαν τους εγχώριους πληθυσμούς να ακολουθήσουν τη φυσική πορεία εξέλιξής τους, ανάλογη με αυτή που ακολούθησαν και οι Ευρωπαίοι στη δική τους Ήπειρο, με αποτέλεσμα τα κράτη που θα προκύψουν αργότερα, μετά το 1960 κυρίως, να είναι κράτη με σημαντική ανομοιογένεια και να χαρακτηρίζονται από σημαντική αστάθεια. Έχουμε βεβαίως αναφερθεί στην προσπάθεια των Ευρωπαίων να ενσωματώσουν στον δυτικό πολιτισμό λαούς με διαφορετική κοινωνική οργάνωση και κουλτούρα. Ένα πολύ σημαντικό επίσης είναι ότι οι άπικοι επεδίωξαν να προσαρμόσουν τις παραγωγικές δυνατότητες των αποικιών στις ανάγκες των μητροπόλεων τους. Αυτό είναι μια πρακτική που ακολουθήθηκε από πολύ παλιά και είναι κάτι που μπορούμε να το συνδέσουμε με το φαινόμενο της μονοκαλλιέργειας στη γεωργία. Ας πούμε το γεγονός ότι στα νησιά του Αιγαίου, σε κάποια νησιά του Αιγαίου, παρατηρείται σημαντική πρόοδος της ελαιοκαλλιέργειας κατά τον 19ο αιώνα στη θέση της αμπελοκαλλιέργειας, έχει να κάνει με τη διείσδυση των Ευρωπαίων στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και στην πίεση που ασκεί η ευρωπαϊκή αγορά σε εξαρτημένες αγορές για κάλυψη των δικών της αναγκών. Τώρα, αν αυτό ισχύει ακόμα και για εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, σε ελληνικές χώρες, μπορούμε να καταλάβουμε πόση σημασία έχει για υπερπόντια αποικιακά εδάφη, τα οποία διαθέτουν σημαντικές παραγωγικές δυνατότητες. Εν πάση περιπτώσει η αποικία προσαρμόζεται, καλείται να προσαρμοστεί έτσι ώστε να αναπτύξει τις δυνατότητές της προς όφελος της Μητρόπολης της. Η προσπάθεια μεταφύτευσης των δυτικών θεσμών στις αποικιακές κοινωνίες δεν είχε παντού την ίδια επιτυχία. Πιο ανθεκτικοί αποδείχθηκαν οι βρετανικοί θεσμοί και λιγότερο ανθεκτικοί οι γαλλικοί ή οι γερμανικοί. Αυτό πάντως οδήγησε στην εξάρθρωση των παραδοσιακών κοινωνικών δομών. Μια θετική πλευρά της αποικιοκρατίας είναι η καταπολέμηση θανατηφόρων επιδημιών, η περιστολή και η κατάργηση τελικά της δουλείας. Αυτά μπορούν να προσγραφούν στο ενεργητικό των Ευρωπαίων και ως έναν βαθμό να δικαιώσουν την εκπολιτιστική τους, ας το πούμε, πρόθεση που είχαν απέναντι στους ηθαγενείς πληθυσμούς. Ένα άλλο που δεν αναφέραμε και θα τελειώσουμε με αυτό είναι και οι γλώσσες. Οι ευρωπαϊκές γλώσσες αυτή την εποχή διαδίδονται σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο και κυρίως βέβαια η γαλλική και η αγγλική γλώσσα. Οι γλώσσες είναι εργαλείο ομογενοποίησης των πληθυσμών και είναι και διάβλος μετάδοσης των αξιών. Το καταλαβαίνουμε πολύ καλά όσοι έχουμε εντρυφήσει σε μία
ξένη γλώσσα και ιδίως τα αγγλικά βέβαια, ο γλώσσας είναι και φορέας κουλτούρας ως γνωστόν. Λοιπόν, στην περίπτωση της Ινδίας ας πούμε, η αγγλική γλώσσα έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στην συνεννόηση πληθυσμών, οι οποίοι ήταν ετερόκλητοι και μελούσαν διαφορετικές γλώσσες ή και διαφορετικά ιδιώματα. Εκείνη την εποχή καθιερώνεται η αγγλική γλώσσα ως γλώσσα των επιχειρήσεων, των τραπεζών, της οικονομίας, ενώ βέβαια η γαλλική γλώσσα εξακολουθεί να διατηρεί τα πρωτεία στον τομέα της κουλτούρας και της διπλωματίας. Τώρα, οι αντιδράσεις των αυτόχθονων πληθυσμών απέναντι στους ισχυρότερους, πλουσιότερους και τεχνολογικά ανώτερους αποικιοκράτες ποικίλουν από την προσαρμογή και τον συμβιβασμό ως την παραίτηση, τη συνεργασία αλλά και την αντίσταση. Σε κάθε περίπτωση η αφύπνιση των ηθαγενών πληθυσμών και η διεκδίκηση της ανεξαρτησίας τους είναι ένα φαινόμενο το οποίο θα εκδηλωθεί και θα αναπτυχθεί μέσα στον 20ο αιώνα.